καλό. Έλα ρε. Γιώργο, έλα. Εμένα με λένε Παναγιώτη. Γιώργο. Και Με ξέρετε, με ξέρετε κανονικά, όλοι με ξέρουν. Σωτήρης παρακαλώ. Τσακ, motherfucker. Ωραία, να σας δούμε πώς να κοιμάται ένα παιδί. Όχι, Και να όχι, του πούμε, πώς να παιδιά. γυρώσετε σπασιστικοί και σπασίκλες. Κρατάμε οθόνη λήψη, 1, 2, 3, πάμε! Είναι 22 μοίρα. Σκηνή ένα. Πώς να τους ονομάζετε. Ωραία, να θα κάνει. Θα κλείσει, να έρθει στο πώς κλειστέντης. Πού είμαι ρε παιδιά. Μετά ανοίγουν το πώς και σας ονομάζουμε. Όχι, Κλέφτες. Πάμε ρε. Να με κάνεις όλα τα εξήμιση. Κάνεις εσύ τα εξήμιση. Κάνεις τα εξήμιση. Κλέβω το τώρα, καλό. Το λεπτό σου γρήγορα. Το λεπτό σου. Τα λεπτό σου, λεπτά σου ρε. Τι είναι ρε. Όχι εμένα ρε. Τι κάνει ρε αυτός. Βλακώνεσαι. Με το χαλί. Γεια σας. Ρε μου είναι χαμό. Φύγε από πάνω. Εντάξει. Αυτό είναι πώς να τρομάζεται και πώς να κλαίει. Και μην ξεχάσετε να πάρετε το κινητό Όχι, Samsung και Galaxy X3 μόνο με 199 ευρώ στη λαϊκή στο Γαλάζιο. Oh my god. Έλα, πάμε δεύτερη σκηνή. Δεύτερη σκηνή. Όταν αποτυγχάνει βάζω ενός πασίκλα. Δεύτερη σκηνή. Κοιτάξτε τι έκανε από εδώ ο Γεώργιος Παπαδόπουλος. Γεια σου Γεώργιο. Γεια σου. Έλα, πάμε. Για να μου κάνετε μπάκι θα σου πω. Όχι, εδώ τι έγινε ρε παιδιά. Σηκώνεσαι. Εδώ πέρα, πώς να πούμε, δώσε τα λεφτά σου γρήγορα. Έχω κάμερες από το σπίτι! Τα λεφτά σου! Πού είναι το πορτοφόλι? Κάνε σαν την πάπα μου! Και πού είναι η τουαλέτα? Μαλάκα, νομίζεις να θέλω να δείξεις φάση. Ναι, άκου! Πού είναι η τουαλέτα? Ωραία, μαλάκα! Αυτό συνέχεια κατουργέται όμως βλέπει. Μαλάκα το χαλί το χαλάσατε. Και subscribe, like, ούτε ένα unlike. Και να Like στη κάνετε like, σελίδα, like παρακαλώ. στο page. Λοιπόν, Σωτήρης, Γιώργιος, Κώστας Και να βάλετε like, να Παναγιώτη. φωνάσετε στους γονείς σας, πατεράδες, ό,τι να είναι. Αν Αν έχετε. Like, subscribe, πάμε!